Ο ήλιος σιγά σιγά γέρνει προς τη δύση. Αρχίζει να σκοτεινιάζει. The sun slowly tilts towards the west. It's getting dark. Τα λουλούδια ήταν όλη την ημέρα κλειστά για να προστατευτούν από τη ζέστη. The flowers were closed all day to protect them from the heat. Τώρα ανοίγουν και υποδέχονται τα έντομα. Now they open and welcome the insects. Τα χελιδόνια ξεκουράζονται. The swallows are resting. Μια δροσιστική βόλτα δίπλα στα κύματα. A refreshing walk by the waves. Μετά παρακολουθούμε να ανατέλει το κόκκινο φεγγάρι του Ιουλίου, που είναι γνωστό σαν φεγγάρι του κόκκινου ελαφιού. Then we watch the rise of the red moon of July, which is known as the red deer moon.